Λοιπόν, τώρα θα μας πας στο καλό το μέρος, Μη μας πας στο άλλο το μέρος. Άλλο, ναι, το καλό το μέρος και το άλλο μέρος. Μας πας στο άλλο. Όχι, και δεν βγάλουμε ψάρια. Δεν συμφωνείς. Πήραμε και μπουγάτσι για τα ψάρια. Να τα δολώσουμε. Α, ναι. Εδώ ήρθαμε και κάναμε ψάρα με τον Δημήτρη πριν 2 εβδομάδες. Εδώ. Εντάξει, να κοιμάσουμε τα καλάμια. Δεν βγάλατε κάτι. Όχι, είχε πάρα πολύ κοιμή. Είμαστε με το Παρταλίδι το χειμώνα. Πάμε ψάχνουμε ένα μέρος, πάμε ψάχνουμε δεύτερο μέρος. Του λέω ρε μαλάκα Δημήτρη να πάμε λίγο στη Σκιόνη να ρίξεις εσύ απ' έξω. Να κάνω εγώ μια κουτσιά εδώ. Μου λέει άμα δεν έχει ψάρια θα φύγω. Μουτάω εγώ. Με κουνάει σε κάποια φάση το χέρι ο Δημήτρης. Το χαιρετάω κι εγώ. Με το ξανακουνάει. Φεύγει. Μαλάκα να μην έχει τίποτα. Τίποτα. Μιλάω ούτε λέει. Βγαίνω έξω, τον παίρνω τηλέφωνο. Του λέω, έλα ρε μαλάκα που πήγες, μου λέει πήγα λέει προς το Βαλίτσα, μπλα μπλα μπλα. Μου λέει δεν είδες που τους κουνούσε το χέρι. Του λέω ναι. Και είχε μία φώκια, του λέω ρε μαλάκα. Είχε τη φώκια και εγώ καθόμουν και σκυλοπνιγόμουν πάνω κάτω. Είχε τη φώκια, εσύ το Ζένακ δεν είχες όμως. Είχε φώκια, είχε διώξει τα ψάρια, ρε. Είδαμε ζαργάνες στο λιμάνι. Κάτι έχουν ρε τα ψάρια, τσάπα ψάρευα. Είχε ζαργάνες στο λιμάνι, είχαμε δει μικρές βέβαια. Δεν μου λες, έχεις τέτοιο. Τι έχεις τώρα εσύ από συνεργά. Έχεις και πλανάκια για τον Ακή. Ωραία. Και για καρχαρία έχει πάρει το όνομα. Και έχεις και πάρει για 90 εκατόμετρα. Deixa a timidez de lado, puxa amigo e vem dançar. Mostra tudo que cê sabe, o Guga vai analisar. Deixa a timidez de hacer poco. Digo, Échale saliva, ella es flaca, pero se le va como una vaca. De un momento a otro aprieta la laca. Yo me vuelvo loco cuando le clavo este taca y que viene del barrio que ven acá. Comiendo unos tacos, sentados en mi vaca. A mí no me gustan los cigarros y prendo unos tabacos que parecen galpio, bucapio y torpedo. Se da 2 patices de patilla como un cuero. Pero a mí me encanta, me fascina la malandra. Se pone sentimental pa' que se lo... Μα συνεχώς αυτό δείχνει, doubling your brain power. Όχι, εγώ δεν πάω να δω γιατί σταματάει. Η κλήση σας προωθείται. Με τι είσαι, με το δικό σου? Ναι. Εντάξει, Εσύ που είσαι? Στο Μέντι είμαι, σε κάνα δεκάλεπτο θα με εκεί. Έλα ρε. Άντε ρε, γεια ρε. Λίγο κράτα λίγο το καλάμι. Τράβα λίγο σήκω. Πάρ' το λίγο κι άλλο. Όχι ρε, εσύ μην είναι. Ρε εσύ, ίσια, πάρ' το προς εσένα το καλάμι, αλλά να το βλέπω. Εκεί. Τώρα γιατί αλλάζουμε. Εκεί μας πήρε το ρεύμα. Εδώ είναι το να δεις. Άρα βάζω πλάνο. Βάζεις πλανάκι, ναι. Δεν θα λες αν έχω. Δεν θα λες αν έχω. Βάλουμε αυτό. Ωραία. Τέλεια. Εντάξει. Κράτη, εγώ δεν ξέρω εδώ. Δεν πάμε να βρούμε κανένα τονάκι να δούμε. Έλα να δεις το κομμάτι και εσύ έλα να μου πεις μετά. Εγώ δεν βλέπω καμία βάρκα εδώ. Έχεις ξανάρθει εδώ? Τόσα τέτοια. Να ρε βάρκα, έχει. Κρατέγκα. Ξέρεις τι ξεχάσαμε. Να πάμε σε άλλο μέρος
Γιατί δεν είναι καλά εδώ. Ναι, κράτη, πού μας έφερες εδώ, ρε κράτη. Και δεν έχει άλλες βάρκες. Δεν έχει, όχι. Ξέρεις τι ξεχάσαμε, Δημήτρη, την απόχη. Δες κεφάλια. Τις απόχεις ξεχάσαμε. Έλα. Όντως, σου πιάνει το χέρι. Έλα, γυμναστήριο. Έλα το Ζένακ. Γούρι, είχε γούρι το Ζένακ. Να το βλέπετε. Ναι. Αυτό είναι, ρε. Όπου φαίνεται, ναι. Κράτη. Κάτσε ρε. Να το. Ωραία το τσαούσι το πρώτο ρε μαλάκες. Εντάξει, σπάσαμε αυτό. Αλλά βγάλαμε ψάρι. Ωραία, Να με πας μαλάκα σε άλλο μέρος. Είναι αυτή ρε μαλάκα. Έσπασε ρε μαλάκα, εντάξει. Να με πας σε άλλο μέρος, γιατί δεν μου κάνει αυτό το μέρος. Λαράκι πρώτος. Πρώτη, Αρχίσουμε να τραβάμε φωτογραφίες. Πιάσ' το καλά. Κράτη, να σου φέρω, έχω τα αναλάκι. Δεν είναι το θέμα το αναλάκι. Είναι να βγάλω την απόχη. Κάτσε εδώ, κάτσε. Εσύ δεν είναι εδώ, αυτά εδώ είναι, δεν είναι το θέμα. Άστο. Τώρα αυτά. Καλά, αυτό εντάξει τώρα για τον πούλο είναι. Άστα, το πάμε έτσι, Γιατί πρέπει να βγει αυτό για μετά να βγουν τα αγκίστρια. Ωραία. Άστο. Άστο. Δεν χρειάζεται. Με 2 μίλια, 3 μίλια πιο πέρα. Αυτό το παίρνουν το ψάρι, αυτό είναι 100 κιλά το ψάρι. Και πάνε και... Καλό είναι. Δεν είναι μεγάλο, τώρα είναι... Σου κάνει κεφάλια. Όχι, κανένας χάνος θα είναι, καμιά δράκια, τέτοια θα είναι. ρε. Άντε να είναι κανένα λιθρίνι, αλλά δεν μου κεφαλώνει. Παίρνει μέχρι το τέλος. Με δόλωμα, Ναι, τώρα τα είδα κάτω, φαίνονται. Τι είπα, χάνος είπα. Όπα, να το. Ο ένας βγάζει τσαουσί και ο άλλος χάνος. Ρε Παρταλίδη. Αυτό με το ψαροντόβιο θα το χτυπούσες? Όχι. Όχι, είναι μικρό. Θα το ρίξω μέσα. Βλέπεις τώρα που έχει σκάσει τέτοια του, η φούσκα του. Ναι. Βέβαια το πιάζει να το κόβει, να το σκάσει τη φούσκα. Γιατί αν τη σκάσει θα... Υπάρχει πιθανότητα να ζήσει. Στο φάει ο γλάρος. Θα έρθει ο φίλος γλάρος. Μη δίνεις μέρη ρε μαλάκα. Κάτω ρε. Πού είσαι παιδάρα? Το πάω στα μέρη ρε μαλάκα. Με πάει σε καλά μέρη ο καπετάνιος ρε. Δεν είναι σαν εσένα που τα έχεις Τώρα μόνο Αλέξη για έχει σένα. και άποψη. Πήγαινε με εκεί να βγάλω μαύρα. Ναι, τώρα έβγαλε, θέλει να κάνει χρώμα, καταλαβες. Πήγαινε με εκεί να βγάλω μαύρα.
Έχει πάρα πολύ καλή θάλασσα. Δεν πήγες εσύ, βαρέθηκες. Πρωινό βλέπω. Καλό και το πρωινό. Καλά είναι ρε, καλά είναι. Εγώ να δω, σου πει ο κουμπάρος σου. Είπε. Πες του να πως το πες. Πιάσε ρε Νίκο λίγο. Ήταν έτσι και κάνα μια... Και έβαλε και το γάντι τώρα, πασχαλούδι τώρα θα μας γαμίσει, να ξέρεις. Του μιλούσε το ψάρι. Είναι ο Νίκος. Γεια σου. Είναι και ο Μίλτος. Γεια σου. Κάμεραμάν εδώ. Τι λέει αγόρι? Είναι τίποτα YouTubers και έτσι. YouTubers, ναι. Το ψάρι δεν του έδειξες όμως. Άντε το είναι το ψάρι. Έλα, κρατάω. Αίρεση. Όχι ψάρι, ψαρούκλα. Κάτσε ρε φίλε. Σε χαλάει. Έλα, ρε μαλάκα. Εντάξει, το κρατούς 2,5 μέτρα μακριά. 4 κιλά είναι ρε μαλάκα. 4 κιλά ψάρι. Τσαούσικο. Φίλε, ήταν ωραίο, δε. Πάλεψε, Ήταν πάλεψε. ωραίο. Παραλίγο να τον χάσουμε. Ήταν δύσκολο φίλε με αυτό το βάρος. Σκέψου το άλλο πόσο δυσκολεύει. Έκανε κεφάλια στα 80 είμαστε. 85. Γιατί κάνατε μάλλον. Εσύ κράτη τώρα πήγες από αυτό που είχε. Κάτσε μια άλλη πήρατε ή είσαι ο κολόφαρτος πάλι και πήρες την πρώτη τσιμπιά? Την πρώτη πήρα ρε μαλάκα και τελείωσε, σταμάτησε. Την πρώτη. Με μία. Εντάξει, είναι πολύ κολόφαρτο. Ναι ρε μαλάκα. Γιατί είμαι κολόφαρδος? Λες σε ρε? κάποια φάση έχω ψάρι. Με κοροϊδεύεις μαλάκα. Ρίξε Νίκο. Με κοροϊδεύεις με. Δεν μας κοροϊδεύεις. Εργαλείο ρε. Να ρίξω, είναι το Δημήτρης. Εργαλείο ρε. Άλλια βλέπω εμάς. Αυτό είναι το Τζαπάν. Ναι. Βγάζει ψάρια όπου και να πας. Ναι. Βγάζει ψάρια μόνο το γαρμπές. Άντε τώρα Αλέξη να τον πείσεις ότι δεν βγάζει ψάρια. Το καλάμι. Κάτσε γιατί θα πάρεις και live streaming. Θα πάρεις ψάρια τώρα. Εσύ ρε μαλάκα γιατί δεν πήγες για ψάρεμα? Γιατί περιμένει να πάω εγώ να βγάλει ψάρια. Πού να βγάλει Πήγες στο μόνος? Παρδαλίδη να σε ταΐζει? Πού να βγάλει μόνος του? Πες το. Βρήκα άλλο να μας ταΐζει. Έχει κάτι τίποτα? Τώρα. Εγώ πήρα μια τέτοια. Ναι. Μια άλλη κάνει να σερτή. Αψάρευτα μέρη. Δεν είχα βενζίνη χθες και γυρίσαμε 10:30. Α, πήγατε χθες. Έπρεπε να πάω από εδώ να πάρω τη βάρκα να πάω στο κομμάτι που έχει αυτόματο πολιτή. Διάμισε μετά, εντάξει. Ή να ξυπνήσω 6 ώρες για να τρέχω στο κομμάτι για να κάνω Μάλλον Δεν έχει πιαστεί ρε φίλε. Ψάρι φέρνει. Χάνος. Πάλι Χάνος. Φέρνει ψαρούκλα. Χάνους. Ψαρούκλα. Εγώ Χάνους, Αλέξη. Πού σε βρίσκω, πού σε χάνω. Δεν βλέπω να είναι Χάνος. Χάνος. Κάνει κεφάλια τρελά. Αν δεν έχω πιάσει κανέναν από εσάς. Χαμός.
με τέμπο. Μην είσαι αγχωμένος, μην δείχνεις πρωτάρης κράτη. Τα πόδια βάρα. Τα πόδια και κάποιον από εσάς. Έφυγε το χταπόδι. Όχι, έφυγε χταποδάκι. Ποιανού είναι αυτό τώρα? Περίμενε. Νίκο, μήπως του Νίκου είναι? Πάρτα εδώ τι έγινε. Κάτω είναι τα ψάρια σε περιμένουν. Δεν είναι Αυτές είναι φίλε. για 10 λεπτά που λέει. Είναι πάρα πολύ επικίνδυνες γιατί Μπορεί να σε έχεις για ανάγκη. Θα σε βοηθήσουν. τι κάνεις, θα έχεις πού θα το κάνεις. Είναι τέτοιο. Ναι, είναι σπατάκι. Τι έχεις στη ζώνη, ξέρω εγώ. Αυτό δεν έχει μία. Μίτσο, πέσε κάτω για τις πουτάνας. Μίτσο, πέσε κάτω, γίνεται της πουτάνας. Ναι. Μεγάλα ψάρια έχει κάτω. Βίρα, ωραία λήψη. Και τώρα θα βγάζω τη λήψη που ο Δημήτρης θα βγάζει το ψάρι και θα έρχεται ο Γλάος και το παίρνει. Μίτσο, κάτω γίνεται της πουτάνας. Το ξανά πάμε. Βάλω σιλικόνι. Δέσε μαλάκα τι γίνεται. Κάτσε ρε. Ήρεμα θέλω παιδιά. Έλα. Νικό, πάρε λίγο το τσάπουλα πίσω. Θα το κάνω, και να ρημάσω. Το γύρω το γάντι μου ρε. Μεγάλο είναι, να ξέρετε. Ποιος το πιάσε εδώ. Θα δούμε λίγο έκβαση προσώπου. Ωραία. Ωραία, εκεί με γεμάτο. Μαγιάτικα, γεμάτο. Μαγιάτικο. Νίκο, ρίξτε. Έλα, έλα. Ωραία. Έλα. Άντε να τα γαμίσω, σας είπα εγώ μαγιάτικο. 3 κιλό είναι. Σας το παγώ. Σας το είπε ο Δημήτρης. Ωραία. Σας το είπε ο Δημήτρης και γίνεται της πουτάνας. Γίνεται της πουτάνας κάτω. Όχι, κράτη, άστο. ξαναρίξω. Άστο σε μένα, εγώ θα το κάνω. Άστο σε μένα. Δώσε με ένα κρατώ το καλά. Κλείσε το βίντεο. Λοιπόν, εντάξει.